Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα συζητήσουμε ένα θέμα που απασχολεί πολλούς ανθρώπους, πόσο συχνά πρέπει να γίνεται η σεξουαλική επαφή σε μια σχέση. Είναι ένα ερώτημα που δεν έχει μια απλή ή ενιαία απάντηση, καθώς εξαρτάται από πολλά διαφορετικά στοιχεία, όπως η ηλικία, η υγεία, η σχέση του ζευγαριού, αλλά και οι προσωπικές ανάγκες και επιθυμίες του κάθε ανθρώπου. Αρχικά, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε πως δεν υπάρχει κάποιος μαγικός αριθμός ή ιδανική συχνότητα που να ταιριάζει σε όλους. Κάποια ζευγάρια μπορεί να νιώθουν ικανοποιημένα με σεξουαλική επαφή μια φορά την εβδομάδα, ενώ άλλα μπορεί να επιθυμούν πιο συχνά ή και πιο σπάνια. Το κλειδί βρίσκεται στην επικοινωνία και την αμοιβαία κατανόηση των αναγκών μέσα στη σχέση. Έρευνες έχουν δείξει ότι η μέση συχνότητα για τα περισσότερα ζευγάρια κυμαίνεται από 1 έως 3 φορές την εβδομάδα. Ωστόσο, αυτός ο μέσος όρος δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αυτό είναι το σωστό ή το καλύτερο για όλους. Είναι φυσιολογικό η επιθυμία για σεξ να μεταβάλλεται ανάλογα με τη φάση της ζωής, το επίπεδο του στρες, τις υποχρεώσεις, την υγεία και τη συναισθηματική κατάσταση. Για παράδειγμα, στην αρχή μιας σχέσης, τα περισσότερα ζευγάρια έχουν αυξημένη ερωτική επιθυμία και συχνά έχουν πιο συχνές επαφές. Με το πέρασμα του χρόνου και καθώς η σχέση ωριμάζει, ενδέχεται η συχνότητα να μειώνεται, χωρίς αυτό να σημαίνει πως η σχέση είναι προβληματική ή ότι έχει χαθεί το πάθος. Κάθε ζευγάρι διαμορφώνει το δικό του ρυθμό ανάλογα με το τι τους κάνει να νιώθουν ευτυχισμένοι και ικανοποιημένοι. Είναι σημαντικό να μην συγκρίνετε τη δική σας σχέση με άλλες, ούτε να αγχώνεστε αν δεν ανταποκρίνεστε στους μέσους όρους που ακούτε ή διαβάζετε. Το πιο σημαντικό είναι να υπάρχει ειλικρινής επικοινωνία με τον σύντροφό σας. Αν αισθάνεστε ότι η συχνότητα των επαφών δεν σας ικανοποιεί, είναι καλό να το συζητήσετε ανοιχτά, χωρίς επικρίσεις ή πίεση. Συχνά, μέσα από τη συζήτηση προκύπτουν λύσεις που ικανοποιούν και τους δύο. Επιπλέον, δεν πρέπει να ξεχνάμε πως η ποιότητα της σεξουαλικής ζωής είναι εξίσου σημαντική με τη συχνότητα. Μια ουσιαστική, γεμάτη φροντίδα και σύνδεση, ερωτική επαφή μπορεί να είναι πολύ πιο σημαντική από τον αριθμό των φορών μέσα στην εβδομάδα. Εστιάστε στη δημιουργία ενός ασφαλούς και τρυφερού περιβάλλοντος, όπου και οι δύο νιώθετε ελεύθεροι να εκφράσετε τις επιθυμίες, τους φόβους και τις ανάγκες σας. Τέλος, αν νιώθετε ότι το θέμα της σεξουαλικής συχνότητας δημιουργεί ένταση ή απόσταση στη σχέση, μην διστάσετε να ζητήσετε τη βοήθεια ενός ειδικού όπως ψυχολόγου ή σεξολόγου. Η σεξουαλική ζωή είναι σημαντικό κομμάτι της συνολικής ευεξίας και ευτυχίας μας και αξίζει να της δίνουμε τη φροντίδα που χρειάζεται. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε το περιεχόμενο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε για τα νέα μας βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να φροντίζετε τον εαυτό σας και τη σχέση σας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.